Χαίρετε, χαίρετε, τι μου κάνετε, πώς είστε? Εγώ είμαι καλά, ευχαριστώ που νοιάζεσαι και ρωτάς. Θα κάνουμε ένα άνοιγμα σήμερα με 2 στήλες, το οποίο θα αφορά το όνειρο που είχες όταν ήσουν μικράκι. Κάτι είχες μες στο μυαλό σου. Μεγαλώνοντας λοιπόν, αυτό το όνειρο το ξέχασες. Πάμε να δούμε, θα επανέλθει αυτό το όνειρο, θα το θυμηθείς, θα γίνει πραγματικότητα ή μήπως το έχεις καλά κρυμμένο και ακόμα από τον ίδιο στον εαυτό. Εδώ έχουμε πολλά να πούμε στο πρώτο πακέτο. Εσύ όσο εγώ ανακατεύω, διάλεξε ποιο πακέτο είναι αυτό που σε τραβάει περισσότερο. Πολύ ωραία. Έχουμε λοιπόν πακέτο νούμερο 1, πακέτο νούμερο 2. Έχεις ήδη αποφασίσει. Αυτό είναι το εκρεμές που θα κάνουμε στα live. Μπορεί σήμερα το βράδυ να κάνουμε, αλλά θα δούμε. Πάμε λοιπόν να δούμε ποιο ήταν το όνειρο πακέτο νούμερο 1 που είχες ή έχεις. Μάλιστα. Ξεκάθαρο το τι είχες. Εσύ αυτό που ήθελες, κάτσε να τα φέρω πιο να τα βλέπεις, που θα τα βρούμε εκεί. Αυτό λοιπόν που εσύ ήθελες ήταν να μην σου κλέψουνε την παιδικότητα, να μην σου κλέψουνε την αθωότητα, να μην σου αφαιρέσουν το παιχνίδι από τη ζωή. Παρόλα αυτά όμως θεωρώ ότι έχεις τραβήξει απίστευτα πολλά. Είναι πολύ πιθανό να οι περισσότεροι που διαλέξουν το πακέτο νούμερο 1 να έχουν πολύ φωτιά στο χάρτη τους. Βλέπουμε λοιπόν ότι σιγά σιγά, ενώ είχες όλη την διάθεση και ακόμη την έχεις, όλη τη διάθεση να παραμείνεις αθώα ψυχή, ένας άνθρωπος που του αρέσει το όμορφο, το ωραίο, να γελάει, να περνάει καλά, όχι σε βάρος άλλων, ούτε με την ανόητη πλευρά του περνάω καλά, της εσωτερικής γαλήνης και αθωότητας, ήρθανε πάρα πολλά πράγματα και σε μπερδέψανε και σου δημιουργήσανε διάφορα, σου καταστρέψανε με λίγα λόγια, θα μου επιτρέψει να πω, τον πυρήνα. Είσαι ένα άτομο πολύ, πολύ αληθινό, που προσπαθείς να κρατάς την αλήθεια σου λαμπερή, να μην πειράζεις κανέναν, να δημιουργείς, να φτιάχνεις πράγματα, μπορεί να δουλεύεις και με τα χέρια, να δημιουργείς τσάντες, κοσμήματα, να λες χαρτιά, δουλεύεις πάρα πολύ, το μυαλό σου κυρίως. Παρ' όλα αυτά όμως πολλά σου στερήσανε, πάρα πολλά σου στερήσανε. Το όνειρό σου λοιπόν ήταν και είναι να παραμείνεις αληθινός και αλόβητο παιδί. Να μείνεις ένα αλόβητο παιδί, ένα παιδί με το εσωτερικό σου παιδί να μπορείς να το κρατάς προστατευμένο. Μπορεί και στην παιδική σου ηλικία να γίνανε διάφορα και κατά το μεγάλωμά σου να γινόταν διάφορα. Νομίζω ότι είναι μια κατάσταση τουλάχιστον 18 χρόνων η κατάσταση αυτή σε κρατάει φοβισμένο πίσω. Πολλές φορές δηλαδή επιλέγεις να μην περνάς μπροστά. Ναι, μένεις η μαχητής, μαχήτρια, τα καταφέρνεις σε όλα. Όταν όμως πρόκειται για σένα, προτιμάς να μένεις στις σκιές. Σαν συμβουλή λοιπόν σου λέει το όνειρό σου για να γίνει πραγματικότητα, γιατί ήρθε ο καιρός να γίνει το όνειρό σου πραγματικότητα, να αποκτήσεις την ηρεμία που εσύ πάντα έψαχνες και την αθωότητά σου να τη βγάλεις προς τα έξω, διώχνοντας
τους φόβους σου. Έχεις πάρα πολλούς φόβους. Μπορεί να σε τρομάζουν τα ζώα, μπορεί να σε τρομάζουν τα πουλιά, ο αέρας, η φωτιά να σε τρομάζει. Γενικώς έχεις θύμησες άσχημες από κάποια πράγματα που δεν σε αφήνουν να έρθεις σε επαφή με το εσωτερικό σου παιδί. Σαν συμβουλή λοιπόν σου λέει ότι κάνε πράγματα, κάνε ό,τι εσύ θεωρείς σωστό για εσένα, όχι για τους άλλους, γιατί αρκετά δούλεψες, έδωσες, προσπάθησες για τους άλλους. Είναι καιρός λοιπόν, μου λέει, να προσπαθήσεις για εσένα. Έχεις πάρα πολλά ψυχικά χαρίσματα, τα οποία όταν σου χτυπάνε το καμπανάκι για κάτι, κάνεις ότι δεν τα ακούς. Τα ψυχικά σου χαρίσματα λοιπόν είναι αυτά τα οποία θα σε βοηθήσουν να πραγματώσεις και να πραγματοποιήσεις το παιδικό σου όνειρο. Είναι πολύ πιθανό το παιδικό σου όνειρο, πέρα από την ύλη που πάντα επιζητούσες, να είναι η εδραίωσή σου κάπου. Αυτό το κάπου μπορεί να είναι σε εσένα, στην οικογένεια, να σε αποδεχτούν. Η αποδοχή λοιπόν είναι η λέξη κλειδί για εσένα και ο Αρχάγγελος Χανίλ σου λέει ότι όταν έχει φεγγάρι να βγαίνεις έξω. Όταν το φεγγάρι είναι γεμάτο, να μην φοβάσαι να βγεις μια βόλτα, να σε χτυπήσει το φως του φεγγαριού. Είναι πάρα πολύ εύκολο πλέον να αποκτήσεις και να πραγματοποιήσεις το παιδικό σου όνειρο. Όποιο και να ήταν αυτό, εξαρτάται από εσένα πια, διώχνοντας τους φόβους, αυτούς τους φόβους που κρατάς καλά κλεισμένους μέσα σου. Τι έχεις πάθει? Κάτι έχεις πάθει πάρα πολύ σημαντικό κατά την παιδική σου ηλικία, κάτι που σε τράνταξε απίστευτα. Και όταν λέω παιδική δεν εννοώ την νηπιακή, μιλάω την εφηβική, μιλάω τη μεταγενέστερη, εκεί μέχρι τα 25 δηλαδή, που θεωρώ ότι ο άνθρωπος στη σημερινή εποχή, γιατί έχουν ανέβει τα όρια, εδραιώνεται μέσα του και έξω του. Είσαι πάρα πολύ κοντά στο να αποκτήσεις αυτό που θες. Μην φοβάσαι, το παιδικό σου όνειρο σου φωνάζει. Σου φωνάζει. Πάει καιρός που σου φωνάζει και κάνεις ότι δεν το ακούς. Πάμε να δούμε και το πακέτο νούμερο 2. Πολύ παιδικότητα παίζει εδώ. Πολύ παιδικότητα. Παιδιά, θεωρώ ότι τα όνειρα χάνονται όταν χάνουμε την παιδικότητά μας. Και εσύ έχεις χάσει το δρόμο, σου λέει. Τον έχασες εντελώς το δρόμο. Δηλαδή, εσύ το έχεις χώσει, όχι στα 2 μέτρα, στα 102 μέτρα, και γι' αυτό σου λέει, κοίτα να αλλάξεις λίγο τον τρόπο που διαχειρίζεσαι και χειρίζεσαι τα πράγματα, αν και θεωρώ ότι έχεις ήδη μπει σε αυτή τη διαδικασία. Έχεις πολλές αλλαγές, οι οποίες, ξέρεις τι, μάλιστα, εσύ από την ώρα, αν έχεις παιδιά, από την ώρα που ήρθαν τα παιδιά σου, γίνανε τρελές αλλαγές στη ζωή σου. Και δεν εννοώ τις γονεϊκές αλλαγές, ξέρεις, δεν έχουμε χρόνο, τρέχω κτλ. Εννοώ άλλου είδους αλλαγές. Μπορεί ο σύζυγος, η σύζυγος να μην τα άντεξε όλα αυτά, να έχασες φίλους, ο κοινωνικός περίγυρος να εξαφανίστηκε κτλ. Αλλά πολύ το παιδί παίζει, πολύ το εσωτερικό μας παιδί παίζει. Εδώ σε σένα παίζει και κάτι με ένα παιδί που μπορεί να συνέβησαν και άσχημα τέλος πάντων πράγματα. Είναι πολύ πιθανό να ανήκεις στο νερό και εσύ επίσης στη φωτιά, να έχεις πολύ νερό και φωτιά, χωρίς αυτό να είναι δεσμευτικό, δεν είναι. Απλά θεωρώ ότι το νερό σε γιατρεύει εσένα, μπορείς να διώξεις πράγματα από μέσα σου, είναι ο ψυχολόγος σου, ο ψυχαναλυτής σου και η ψυχοθεραπεία σου το νερό, ενώ σου δίνονται πάρα πολλές φορές ιδέες για το πώς να προχωρήσεις, να κάνεις τα όνειρά σου πραγματικότητα, μένεις πίσω. Μένεις πίσω με ένα φόβο, τον οποίο φοβάσαι να βγεις από το comfort zone που λέμε, από τη σιγουριά σου, όχι για εσένα, μη και τυχόν εσύ πάθεις κάτι, αλλά για τους άλλους τους οποίους υπηρετείς και εξυπηρετείς. Σαν συμβουλή να δούμε λίγο τι σου λέει. Ενώ είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος έχεις
να βρω την ελληνική λέξη, έχεις θέλω πολλά, έχεις στόχους πολλούς, χάνεσαι, δηλαδή λες θα κάνω και αυτό, θα κάνω και εκείνο, θα κάνω και τ' άλλο. Δεν κάνεις ένα βήμα τη φορά, αλλά κοιτάς να τα κάνεις όλα μαζί. Να μαγειρέψω, να πλύνω τα πιάτα, να πλώσω τα ρούχα, να πάω το παιδί στο σχολείο, να γυρίσω, να βγω, να πιω καφέ. Να. Προσπαθείς δηλαδή να είσαι τέλειος άνθρωπος. Κάτι το οποίο φυσικά όλοι ξέρουμε ότι ναι μεν, ίσως να τα καταφέρνεις για λίγο καιρό, στο τέλος όμως έρχεται η κατραπακιά και σου λέει κόψε λίγο. Το δικό σου όνειρο λοιπόν ήθελες να ήταν η δημιουργία το δικό σου όνειρο. Η δημιουργικότητα. Κάτι το οποίο το άφησες πίσω. Γράφεις, έγραφες, τραγούδαγες, χόρευες. Δεν ξέρω τι ακριβώς έκανες. Ο καθένας ξέρει τη δικιά του ιστορία. Πάντως τη δημιουργικότητα την άφησες πίσω. Το χαρισματικό άτομο που ήσουν το άφησες πίσω και τα χαρίσματά σου τα χρησιμοποιείς για τους άλλους, όχι για εσένα. Τα χρησιμοποιείς για να ικανοποιήσεις όλους τους άλλους. Σαφώς και όλοι το κάνουμε για τα παιδιά μας, για τη δουλειά μας, για τους γονείς μας, αλλά κάπου μέσα σε αυτό το κουτάκι, κάπου σε αυτό το χώρο, πρέπει να βάλεις και τα δικά σου θέλω. Έχουν μείνει πίσω εντελώς. Δεν μου βγάζει το πόσα χρόνια όπως μου έβγαλε το πακέτο νούμερο 1, αλλά σίγουρα δεν είναι κάτι τωρινό. Έχεις φοβερό νιάξιμο για τους άλλους, με αγάπη δηλαδή. Πολύ πιθανό να δουλεύεις και με παιδιά ή να ασχολείσαι με παιδιά ή να φέρνεις στον κόσμο παιδιά, να είσαι γυναικολόγος, να είσαι ΜΕΑ, να είσαι με ευτήρας, δεν ξέρω τι. Έχεις μια πάρα πολύ καθαρή καρδιά και είναι πολύ πιθανό τα παιδιά να έρχονται κοντά σου. Εσύ όμως, το δικό σου παιδί, δεν εννοώ το τέκνο, εσένα σαν παιδί, σε άφησες πίσω παίρνοντας πάρα πολλές ευθύνες. Κάποιος λοιπόν σου φόρτωσε η θελημένα ημί πάρα πολλές ευθύνες. Έγινες γονιός στη θέση του γονιού από πάρα πολύ νωρίς. Δεν ξέρω την ιστορία σου, εσύ τι ξέρεις. Αν θες μοιράσου τη μαζί μας, διότι είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον το άνοιγμά σου. Σίγουρα όσο μπορείς να είσαι στη βροχή, σίγουρα όσο μπορείς να βρίσκεσαι στην βροχή, και να σου πω και κάτι άλλο. Γιατί σταμάτησες να κλαις? Γιατί θεώρησες το κλάμα σου αδυναμία σου και το σταμάτησες, ενώ κάθε φορά που βγαίνει σε πιέζει να βγει, μετά νιώθεις ανάλαφρα, ξεκούραστα? Γιατί δεν επιτρέπεις τον εαυτό σου να ξεσπάσει? Δεν είναι δείγμα αδυναμίας, είναι μεγάλο ψέμα αυτό που μας έμαθαν. Είναι δείγμα δύναμης στο κλάμα, γιατί με το κλάμα μπορούμε και κάνουμε restart. Ξεκινάμε από την αρχή, αδειάζει το βαρέλι των συναισθημάτων και του δίνουμε χώρο να γεμίσει. Αυτό λοιπόν που είχες όνειρο ήταν να δημιουργείς, αλλά να δημιουργείς για εσένα. Κοίτα να βρεις ξανά τη δημιουργία μέσα σου, γιατί είμαστε όλοι πλάσματα του δημιουργού, άρα έχουμε τη δυνατότητα και την ευχέρεια να δημιουργούμε, να μην σταματάμε ποτέ τη δημιουργία για εμάς. Το νερό να μην ξεχνάς, να μην το ξεχνάς το νερό, να πίνεις νερό, να γεμίζεις την πανιέρα μέσα, να μπαίνεις μέσα της, να σε αγκαλιάζει το νερό και μετά να αφήνεις το νερό να φεύγει, να μην βιάζεσαι να βγεις. Βρες μια ώρα, όταν τα παιδιά πάνε σχολείο, όταν κοιμούνται, όταν έχεις χρόνο, ψάξε να βρεις αυτό το χρόνο, γέμισε την πανιέρα, μπες μέσα και μην βιαστείς να βγεις. Όταν αρχίζει να κρυώνει το νερό, ξεβούλω στην πανιέρα και άσε το νερό να φύγει. Μην βιαστείς να βγεις, ξαναλέω, να ξεπληθείς. Θα δεις ότι θα φύγει από πάνω σου πολύ από το βάρος που κουβαλάς στους ώμους σου, στην μέση σου και στα ισχύα σου. Αυτά. Σας αγαπώ πολύ. Την αγάπη μου.